Και τώρα περνάει ένα ελικόπτερο μπροστά μας. Είναι συνηθισμένο να περνάνε ελικόπτερα χαμηλά εδώ στο Ρίο. Της αστυνομίας είναι το συγκεκριμένο. Κάποιες φορές περνάνε από μπροστά σου με ένα όπλο. Είναι ένας αστυνομικός και στέκεται απ' έξω με το αυτόματο και περνάει την παραλία έτσι. Κάθεσαι εσύ και λες τι σημαίνει. Και βλέπεις έναν αστυνομικό μπροστά σου με ένα αυτόματο όπλο. Είναι για να αποθαρρύνουν τους εμπόρους ναρκωτικών να πηγαίνουν στην παραλία και να μένουν μακριά εκεί όπου δραστηριοποιούνται στις φαβέλες που είναι λίγο μακριά. Γιατί τι τους πειράζουνε, δηλαδή φαντάζεσαι να πυροβολήσουν κάποιον άσχετο έτσι στην παραλία. Η αλήθεια είναι ότι είναι πιο πολύ για να λένε, να δηλώνουν την παρουσία τους και όχι τόσο για να κάνουν κάτι. Τώρα κάνει κύκλο το ελικόπτερο και γυρνάει πάλι της παραλιακής πίσω μας, δηλαδή πλέον κινείται προς Κοπακαμπάνα. Δεν το βλέπω. Από εκεί κινείται πλέον προς Κοπακαμπάνα. Στην πραγματικότητα περνάει, κάνει μια γύρα, δηλώνει την παρουσία του. Έτσι είμαστε εδώ, είμαστε η αστυνομία, η πολισία μιλιτάρ, συγκεκριμένα η αστυνομία του στρατού, έτσι. Δεν ξέρω πώς θα το μεταφράζαμε γιατί δεν έχουμε στην Ελλάδα αυτό το φαινόμενο. Είναι κάτι σαν στρατονομία, κάτι σαν αστυνομία του στρατού. Πιο ειδική αστυνομία θα έλεγα. Ναι, είναι ας πούμε αστυνομία η οποία έχει εκπαιδευτεί από το στρατό και έχει πρόσβαση σε όπλα έτσι, πολέμου, να το πω έτσι. Και συχνά βρίσκονται σε εμπόλεμη κατάσταση με τις φατρίες, τις ομάδες των εμπόρων ναρκωτικών που είναι οι πιο γνωστοί, είναι Κομάντο Βερμέλιο, ο κόκκινος στρατός, υπάρχουν οι ΑΝΤΕΑ, ΤΕΣΕΠΕ κλπ. ΑΝΤΕΑ σημαίνει Amigos τους Amigos, οι φίλοι των φίλων. Τέλος πάντων υπάρχουν διάφορες ομάδες οι οποίες ελέγχουν διάφορες περιοχές που ονομάζονται φαβέλες. Η αστυνομία συχνά βρίσκεται σε εμπόλεμη κατάσταση μαζί τους. Δυστυχώς υπάρχει το τραγικό φαινόμενο αυτό. Πολλές φορές η αστυνομία είναι αυτή που πουλάει τα όπλα σε αυτές τις ομάδες. Μιλάμε για αυτόματα όπλα επίπεδου πολέμου. Έτσι. Και μετά αυτές οι ομάδες σκοτώνουν τους ίδιους τους αστυνομικούς που τους δώσαν τα όπλα. Υπάρχει μεγάλη διαφθορά. Οι αστυνομικοί δεν βγάζουν πολλά χρήματα εδώ και σου λέει θα πουλήσω κάποια όπλα παράνομα σε αυτούς. Πολλές φορές τους πουλάνε ασφάλεια. Πολλές φορές οι ίδιες οι ομάδες αυτές εμπόρων ναρκωτικών θέλουν να κάνουν μια επίθεση σε μια άλλη ομάδα εμπόρων ναρκωτικών σε ένα μέρος, σε μια φαβέλα που ελέγχει η άλλη ομάδα εμπόρων ναρκωτικών. Προσλαμβάνουν μια δημιουργία αστυνομικών η οποία μπαίνει μαζί τους και πολεμάνε και σκοτώνουν την αντίπαλη ομάδα και έτσι παίρνει τον έλεγχο η άλλη ομάδα. Πληρώνονται αδρά γι' αυτό και έτσι έχουμε ένα πολύ περίεργο σύστημα διαπλοκής εδώ στο Ρίο και όχι μόνο στο Ρίο, γενικότερα στη Βραζιλία, όπου η αστυνομία συνεργάζεται με το έγκλημα. Έχουμε δηλαδή όργανα της τάξης τα οποία συνεργάζονται με όργανα τα οποία είναι κακοποιά στοιχεία και επιτίθενται. Αλλά καταλήγουν να είναι το ίδιο πράγμα, έτσι. Δηλαδή στην τελική, ποια διαφορά. Ποια η διαφορά, αν το σκεφτείτε, παιδιά, τελικά να σου έρθει ένας αστυνομικός, ας πούμε, που σου λέει αυτό απαγορεύεται και τελικά συνεργάζεται με την άλλη ομάδα των εμπόρων, οι οποίοι είναι αυτοί που θέλουν να πουλήσουν εδώ. Δηλαδή, μιλάμε για. Γιατί να πω κι εγώ κάτι. Έχουμε ένα φίλο, τον Μάρσιο, ο οποίος τον λίστεψαν αστυνομικοί, έτσι μας είπε. Πήγε σε μια γειτονιά και τον σταμάτησαν αστυνομικοί και του πήραν το κινητό. Και του λένε πρόσεχε, είναι επικίνδυνο εδώ. Όχι το κινητό, νομίζω του πήρανε κάποια χρήματα. Εντάξει, δεν του πήραν το κινητό, αλλά. Σιγά το πράγμα, τη διαφορά. Και του λένε πρόσεχε, λέει, γιατί δεν είναι επικίνδυνα. Και λέει το ξέρω, το βλέπω. Δηλαδή, παιδιά, αυτός ήταν και λίγο έτσι, είχε μακριά μαλλιά τότε. Ήταν διδακτορικός, ναι. Τότε είχε αφήσει μακρύ μαλλί, μας λέει, και τον είδαν οι αστυνομικοί, του σταματάνε έλεγχος. Του λένε κάτω στο πάτωμα, τον βάζουν κάτω και τον ψάχνουν, βρίσκουν κάποια χρήματα στη τσέπη του και τα παίρνουν. Τα παίρνουν και λένε σήκω φύγει από εδώ, είναι επικίνδυνο, και λέει ναι, το βλέπω. Ήταν η ίδια αστυνομία που ήταν τελικά ο κίνδυνος για τον ίδιο. Δηλαδή υπάρχουν δυστυχώς κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι δεν σέβονται καθόλου το ιερό αξίωμα αυτό που έχουν, δηλαδή το γεγονός ότι η κυβέρνηση τους έχει δώσει ένα ρόλο ο οποίος τους δίνει το αξίωμα να σταματήσουν έναν άνθρωπο στον δρόμο και τελικά να το καταχραστούν με τρόπο που θα ληστέψουν αυτόν τον άνθρωπο, ο οποίος εντωμεταξύ ήταν ένας διδακτορικός, ένας επιστήμονας. Δεν φαινόταν στους ίδιους, τον είδαν σαν ένα ρεμάλι εκεί στην περιοχή που ήταν στη Σάντα Τερέζα, κάποιος ποιος ξέρει, κάποιος που πήγαινε εκεί να πιει. Και τέλος πάντων ήταν ένας επιστήμονας ο οποίος τελικά κατέληξε να βρίσκεται στην Ανταρκτική, να μελετάει διάφορα φαινόμενα τέλος πάντων για το πανεπιστήμιο εδώ πέρα στο Ρίο. Αλλά τον είχαν ληστέψει, η ίδια η αστυνομία τον είχε ληστέψει εδώ πέρα στο Ρίο. Δηλαδή τέτοια φαινόμενα είναι τραγικά φυσικά. Δυστυχώς συμβαίνουν σε όλο τον κόσμο, αλλά περισσότερο σε μέρη όπου δεν υπάρχει αυστηρός έλεγχος. Αλλά να πούμε ότι αυτό το πράγμα είναι τραγικό εδώ στο Ρίο. Έχουμε αστυνομία, έχουμε εμπόρους ναρκωτικών, έχουμε πρώην αστυνομικούς και πρώην στρατιωτικούς που ονομάζονται μιλίσια, που ελέγχουν περιοχές σαν τις φαβέλες, που δεν είναι όμως περιοχές που ελέγχονται από το εμπόριο ναρκωτικών, αλλά ελέγχονται από την συνδρομή, όπου πληρώνεις μια συνδρομή κάθε μήνα.
στους μιλίσιανους, που είναι οι πρώην αστυνομικοί, πρώην στρατιωτικοί που έχουν βγει στη σύνταξη και πλέον ελέγχουν μια περιοχή και τις παρέχουν ασφάλεια. Και εσύ πληρώνεις, ας πούμε, επειδή έχεις ένα μαγαζί, ένα ποσοστό από τα κέρδη σου σε αυτούς κάθε μήνα. Είναι κάτι σαν μια ντόπια μαφία εδώ που τα λέμε, αλλά εξασφαλίζουν ότι δεν θα υπάρχει εμπόριο ναρκωτικών, εξασφαλίζουν την ασφάλεια. Έτσι, αν έρθει κάποιος από τις άλλες φατρίες, από τις άλλες ομάδες, θα καθαρίσουν. Ναι, κατάλαβα. Αυτό είναι το Ρίο, παιδιά, να το. Αλλά ωραίο είναι παρόλα αυτά. Ναι, με την τρέλα του. Με τα καλά και τα κακά του. Όπως το κάθε μέρος αυτού του όμορφου κόσμου. Κρατάει στο χέρι ένα όπλο και τριγυρνάει εδώ στην παραλία. Η αστυνομία βρίσκεται ανάμεσά μας και ελέγχει τους πάντες με το βλέμμα.